Λοιπόν, φυτά μου. Πάμε λίγο στο δίπλα. Βρισκόμαστε. Πάμε! Λοιπόν, γυρίσαμε πίσω. Τα 101 φύτα θα σταματήσουν το Θανάση. Μα τα 101 φύτα είναι κάποιο από εμάς. Ναι. Εμείς εδώ πέρα είμαστε 6. Ναι, είμαστε 6. Και τώρα πρέπει να σταματήσουμε το Θανάση, αλλά πώς θα το κάνουμε? Ναι, πολύ ωραίο δεν είναι? Δεν λειτουργεί. Πρόσεχε, Χιζέλ. Τι κάνετε εδώ, μόνο φιλιέστε? Ναι, το ξέρω, φύγε. Μα Θανάση, τι κάνουνε? Καλά που τον χώρισα εγώ. Δεν τον θέλω αυτόν πλέον. Ναι. Αχα, ναι, τα καταφέραμε. Πρέπει να σταματήσουμε το Θανάση, το βλάκα το Θανάση.